Πρόβλημα, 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 πρόβλημα. Και αίσθημα ευθύνης, αστυνόμος, αείνης αστυνόμος, αείνης αστυνόμος, αείνης αστυνόμος, αείνης. Πρόβλημα, πρόβλημα, πρόβλημα. Πες μου πως το λύνεις, αστυνόμος, αείνης αστυνόμος, αείνης αστυνόμος, αείνης αστυνόμος, αείνης. Πάμε. Συγγνώμη. Baila, baila morena, baila para mí, baila. Αμπαλέ. Όχι, αυτό λέει κάτι άλλο, δεν λέει. Αμπουλέ. Και ταμπολέ. Συγγνώμη μπαλάκι. Συγγνώμη μπαλάκι. Θα τα καταφέρω. Θα φτάσω στο τέλος. Θα φτάσω ως εκεί που μας περιμένει το ραντεβού. Συγγνώμη μπαλάκι. Θα φτάσουμε. Θα φτάσουμε μπαλάκι στο ραντεβού. Κι όταν έρχονταν η βράδια, ωρε φίλε, μες στο στενό σοκάκι. Ρε φίλε, γελάς πως τώρα πάνω, θέλω να πες πάνω. Εμένα να πούμε τον τοίχο. Λέρε, τερετία. Ναι, ναι.
Ni, ni, ni.見てるかな。Pergi, masih kau mana? Steno, sokaki. Hei, ini nalo bayi lagi. Yasu. Oli to noriz ne to kada video desu kedo,今わけもとノリだったね。横のもいい。Mesto steno, sokaki. Nere ne. Gracias. Reflexos motor camera. Jadi metos boleh lagi ya. Ya ada kan ini jadi pada sih kan apa? Tidak ada lep menafsir nafsa. Tak siapa. Terus seperti aku mau narik sih sudah masih jadi panokato. Ya ada seperti apa lagi nanti aku narik. Aku pesulah awal kapan dulu ya misalnya benar. Mi abuela coma, Toremi, mi abuela coma. Oh my god. Lenny me toso calor tambah lagi.
Θα προσπαθήσω την φορά. Λοιπόν. Λάσπωσα το παντελόνι. Έλα, πάμε αυτά τώρα. Πάμε μια αυτή με αυτά που γράφουνε μπάιλα. Και θα πω και ένα τραγούδι. Μπάιλα, μορένα. Baila para mí, baila, morena, baila para mí, baila, morena, baila para mí. Baila, morena, baila para mí. Ήρθε η ώρα να βάλω το λασπωμένο μου δάχτυλο επάνω στην οθόνη του κινητού μου και να πατήσω το κουμπί. Εάν τολμήσω να κάνω αυτή την κίνηση, μετά θα πρέπει να πλένω την οθόνη του κινητού και να χαλάσω ένα μωρομάντιλο και ένα χαρτομάντιλο ακόμη. Ναι, γεια σας. Γεια σας. Θα συνεχίσουμε τη συνέντευξη. Γεια σας. Λοιπόν, κύριε Τζάγκλερ, ναι, αλλά όπως και να έχει φαίνεται λιγάκι περίεργο να το γνωρίζει. Δεν έχει σημασία. Θα ήθελα να αλλάξουμε θέμα της συζήτησης, όμως όπως και να έχει, δεν έχουμε να πούμε κάτι παραπάνω αυτό. Πάρ' το απόφαση, παιδί μου, ότι δεν θα καταφέρεις κάτι με αυτόν τον τρόπο. Δεν το λέω γι' αυτό, κύριε Τζάγκλερ. Ναι, εντάξει, αλλά θα πρέπει να προχωρήσεις στη ζωή σου περισσότερο. Ναι, σίγουρα. Και θα ήθελα να πω κάτι ακόμα, μιας και γύρισα στο μικρόφωνο και μπορώ να μιλήσω. Ναι, πείτε μου. Για ποιο λόγο όταν μιλάω εγώ μπορείς να σταματήσεις να γελάς επιτέλους όταν μιλάω? Και πες μου, για ποιο λόγο όταν μιλάω εγώ έχεις το μικρόφωνο στο στόμα σου και όταν μιλάς εσύ έχεις το μικρόφωνο στο δικό μου στόμα? Μα αφού είναι φανερό για ποιο λόγο το κάνω. Ναι, αλλά θα μπορούσες να κάνεις κάτι καλύτερο από αυτό εάν φαίνομαι στην κάμερα. Δεν ξέρω, δεν έχω κοιτάξει τόση ώρα πώς μπορεί να φαινόμαστε. Για να δω μήπως έτσι κάπως νομίζω καλά πρέπει να φαίνομαι τόση ώρα. Μπορούν να με γνωρίσουν επιτέλους οι φίλοι που με αγαπάνε και θέλουν να μάθουν πράγματα από τη συνέντευξη για μένα. Δεν μπορώ άλλο με σένα, πρέπει να σταματήσουμε αυτό το αστείο. Συγγνώμη, στεναχώρησα. Δεν θέλω να είμαι μια στεναχωρημένη μαριονέτα.
Ναι, μπορεί απλά έτσι να βγαίνει επειδή κάποιος μαριονετής θα είναι στην πραγματικότητα ένας αποτυχημένος. Ωραία, ας πούμε κάτι πιο χαρούμενο. Λοιπόν, για ποιο λόγο βάζεις το μικρόφωνο στο στόμα σου όταν μιλάω εγώ? Μα αφού είναι πολύ απλό για να μην φαίνεται ότι μιλάω εγώ και δεν μιλάς εσύ. Μα αφού μπορούμε να το κάνουμε και να μιλάω εγώ στη συνέντευξη, απαιτάλω! Δεν το πιστεύω ότι δεν το πάτησε το κουμπί. Δεν το έχεις πατήσει, θα το πατήσω εγώ επιτέλους.